Ζάντι μας, εκείνος ο Οκτώβριος του 1912 ήταν ένας Οκτώβριος που έφερε την ελευθερία και έφερε στην Ελλάδα στα σημερινά της όρια. Τότε μεγάλωνε η Ελλάδα. Δεν ξεχνάμε αυτούς τους αγώνες, γιατί αν τους ξεχάσουμε και αν ξεχάσουμε ότι με πολύ αίμα και με πολλές θυσίες αποκτήσαμε τη ελευθερία μας, τότε θα έχουμε ένα αβέβαιο μέλλον. Γι' αυτό το λόγο βρισκόμαστε εδώ, όχι απλώς για να εκφωνήσουμε πανηγυρικούς, αλλά πάνω απ' όλα για να θυμίσουμε σε όλους το χρέος και το καθήκον μας. Η ελευθερία είναι το ύψιστο αγαθό και αυτό κάνουμε και στη σύγχρονη, τη σημερινή Ελλάδα. Να αγωνιζόμαστε για μια ισχυρή πατρίδα, μια ασφαλή πατρίδα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. 112 χρόνια μετά την απελευθέρωση, η ενότητα και η ομοψυχία συνεχίζει και μετά από 112. Αυτό πρέπει να κρατήσουμε. Είναι τιμή για αυτούς τους ανθρώπους που αποτείναξαν το τούρκικο ζυγό και είμαστε σήμερα εμείς εδώ ελεύθεροι. Χρόνια πολλά Κοζάνη, να πούμε, και πάντα ελεύθερη. Δημαρχέ, η Κοζάνη είναι ελεύθερη. Τηλεθέρμανση θα έχει. Μπορείτε να πείτε. Και εκεί να έχουμε ελευθερία με μεγάλους και σκληρούς αγώνες και διαπραγματεύσεις. Νομίζω ότι θα πάνε όλα καλά. Είμαστε κοντά στη συμφωνία. Νομίζω ότι την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε την πλήρη εικόνα. Χρόνια πολλά και ελεύθερα. Οι απελευθερωτικοί αγώνες του 1912 και 1913 σήμαναν την απελευθέρωση της Μακεδονίας και της Θράκης. Γι' αυτό είναι ιδιαίτερη η αξία τους, ξεκινώντας από το Σαραντάπορο, τους Λαζαράδες, την απελευθέρωση της Μακεδονίας, για να έχουμε σήμερα μια Ελλάδα ελεύθερη, δημοκρατική, που εκπέμπει αισιοδοξία, σιγουριά, εμπιστοσύνη και προάγει το επίπεδο, το βιωτικό επίπεδο των πολιτών. Την ίδια ώρα αγωνίζεται για την προαγωγή όλων των λαών. Τιμή και δόξα λοιπόν στους αγωνιστές του έθνους. Είμαστε πάντα ελεύθεροι, ενωμένοι και αγωνιστικοί για να πετύχουμε τους εθνικούς μας στόχους. Σήμερα γιορτάζει η Κοζάνη, μέρα χαράς. Τιμή και δόξα στους πεσόντες. Τιμή και δόξα σε αυτούς που αγωνίστηκαν για να είμαστε ελεύθεροι. Τιμή και δόξα στο μικρό λαό μας που τα έβαλε με μια τεράστια Οθωμανική αυτοκρατορία. Χρέος μας να διαφυλάξουμε την ειρήνη πάνω απ' όλα, να διαφυλάξουμε τη δημοκρατία και την ευημερία του λαού μας. Είναι διαχρονικές αξίες και χρειάζονται αγώνα. Μεγαλύτερη, σημαντικότερη, στιγμή στην νεότερη ιστορία μας. Σωματώνει η Κοζάνη την περιοχή, Σέρβια, Κοζάνη, Λιανή, Λεμαέδα και λίγο τα Χαρισάκη στην σωματωνόμενη στο σπιτικό κορμό. Τιμή και μνήμη, μέρα τιμής και μνήμης σε αυτούς που κράτησαν όρθιο το κόμμα, σε αυτούς που οργάνωσαν και έφεραν σε πέρας με επιτυχία, κομμουνικό στρατό, η κυβέρνηση τότε, όλο αυτό το γιατί έχει την αποδικλασία στην Ελλάδα. Σήμερα είναι η μέρα όπου καθέσει να αναλογίζει αυτά τα γεγονότα για να προβληματίζει για το αύριο αλλά και να παίρνει δύναμη. Δύναμη πρέπει να πάρουμε να αντιμετωπίσουμε τα πολύ δύσκολα πράγματα μπροστά μας. Από εκεί στις στιγμές τότε ήταν δυσκολότερα και τα κατάφερα. Γιατί δεν τα καταφέρουμε και εμείς. Τι θα ψηφίσετε, Πασόκ.